Φίλες και φίλοι, γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για ένα πάρα πολύ δύσκολο θέμα. Θα μιλήσουμε για το ζήτημα των εθισμών. Προσωπικά δεν πίνω, δεν καπνίζω, δεν τζογάρω, δεν ενδιαφέρομαι για ουσίες και έχω το νου μου κάθε μέρα να μην κάνω τίποτε που να είναι στην υπερβολή του. Αυτό είναι η αλήθεια, ότι υπήρχε πάντα μέσα μου έτσι κι αλλιώς, αλλά φρόντισε και ο πατέρας μου από μικρή να με μάθει να έχω το νου μου, να μην σχετιστώ ποτέ με τίποτε το εθιστικό ή το βλαβερό για μένα, γιατί αυτό θα ήταν ο ασφαλέστερος τρόπος να χάσω την ελευθερία μου, τη δύναμή μου, τη διάβγειά μου και την αυτοβουλία μου και να γίνω εύκολα υποχείριο κάποιου άλλου. Έτσι λοιπόν, από την πλευρά μου, είναι ευτυχώς πολύ εύκολο να κοιτάζω τους εθισμούς από μακριά και με μεγάλη απορία μάλιστα, γιατί να θέλει κάποιος άνθρωπος να καταστρέψει από μόνος του τον εαυτό του. Παρ' όλα αυτά, η ζωή με έφερε στη θέση του θεραπευτή και με δίδαξε πως σε αυτό τον πλανήτη υπάρχουν όλων των ειδών οι άνθρωποι και όλων των ειδών οι συμπεριφορές. Ίσως γιατί και όλα αυτά είναι μέρος της απόκτησης γνώσης και της ανόρθωσης της συνείδησης του ανθρώπου. Ο εθισμός λοιπόν είναι καταναγκασμός, αιμονή, υπερβολική ψυχολογική εξάρτηση που επιμένει παρά την καταστροφή που προξενεί. Ένας εθισμός δεν γίνεται να θεραπευτεί με αυτοθεραπεία. Η αναζήτηση βοήθειας είναι τόσο αναγκαία όσο και μακροχρόνια, θα λέγαμε. Ο εθισμός βασίζεται σε δύο πολύ απλές λειτουργίες της ανθρώπινης ύπαρξης. Πρώτα απ' όλα, ο εγκέφαλος έχει την τάση να συνηθίζει. Είναι μέρος της μάθησης, αλλά και της λειτουργίας του και της ασφάλειάς του. Και το δεύτερο είναι τα τραύματα. Όλοι οι άνθρωποι που έχουν γεννηθεί πάνω σε αυτόν τον πλανήτη, άλλος λιγότερο, άλλος περισσότερο, είναι τραυματισμένοι. Τα τραύματα συνέβησαν την περίοδο που βρισκόταν στην κοιλιά της μητέρας, αλλά και αργότερα, κυρίως μέχρι τα 7 πρώτα χρόνια. Στη συνέχεια, όποιο τραύμα και να συνέβη, στην πραγματικότητα ήταν επανάληψη των πρώιμων τραυμάτων, καθώς ζητούσαν προφανώς και εκείνα κάποια ευκαιρία να μπορέσουν να εγκατασταθούν για τα καλά και να μας ακολουθήσουν στην ενήλικη ζωή μας. Όλοι ξέρουμε κάποιον καπνιστή. Μπορεί να λέει συχνά πως θέλει να διακόψει το τσιγάρο, αλλά ποτέ στο τέλος δεν μπορεί να το κάνει. Και κάπως έτσι περιγράφεται η έννοια του εθισμού, μια επιβλαβής ή καταστροφική συνήθεια που γίνεται ανάγκη. Και σίγουρα το κάπνισμα μπορεί να ευθύνεται για τη δημιουργία διαφόρων ασθενειών, αλλά δεν θα το δούμε συχνά να βάζει εμπόδια στη λειτουργικότητα ενός ατόμου, όχι δηλαδή τουλάχιστον με τον ίδιο τρόπο όπως ο εθισμός στο αλκοόλ. Υπάρχουν όμως και άλλων ειδών εθισμοί. Ίσως δεν τους είχατε σκεφτεί μέχρι τώρα, αλλά είναι αληθινοί και αποτελούν εξίσου σοβαρό κίνδυνο. Ας δούμε ποιοι είναι αυτοί. Εθισμός στο smartphone. Πόσο εύκολα αφήνετε το κινητό σας σε μία αγωνία για αρκετή ώρα? Πόσες φορές σκέπτεστε να αφήσετε για λίγο την παρέα που είστε μαζί και νιώθετε την ανάγκη να τσεκάρετε, να ελέγξετε τα μηνύματά σας ή αν κάποιος δημοσίευσε κάτι? Αν δεν το κάνετε την ώρα που νιώθετε αυτή την ανάγκη, γνωρίζετε πολύ καλά ότι αισθάνεστε άβολα ή και δυσάρεστα. Ένας άλλος εθισμός είναι ο εθισμός στον καφέ. Η καφεΐνη είναι εθιστική ουσία και αν προσπαθήσετε να κόψετε εντελώς τον καφέ από τη ζωή σας, θα βιώσετε σύνδρομο στέρησης, που είναι δυσάρεστη διάθεση, ένα συναίσθημα κάποιας έλλειψης συγκέντρωσης,
ατονία, λιγότερη διάθεση για τη ζωή, ναυτία, νεύρα έως και πονοκέφαλο. Εθισμός στη σοκολάτα και στα γλυκά. Όλοι το έχουμε νιώσει, υπάρχουν στιγμές που χρειαζόμαστε κάτι γλυκό. Αυτό συμβαίνει επειδή οι τροφές με υψηλή περιεκτικότητα σε υδατάνθρακες, λιπαρά και ζάχαρη επηρεάζουν κάποιους υποδοχείς του εγκεφάλου με τρόπο παρόμοιο με αυτό των ναρκωτικών. Δεν χρειάζεται ασφαλώς να ανησυχήσετε, πάντως το να έχετε ανάγκη ένα γλυκό που και που δεν σημαίνει αναγκαστικά πως είστε εθισμένοι. Όταν όμως αυτό γίνει συνεχόμενη ανάγκη, σημαίνει πως υπάρχει πολύ λίγη απόλαυση στη ζωή σας και οι υποδοχείς του εγκεφάλου σας σωθούν να καλύψετε αυτή την έλλειψη με κάτι γλυκό και κυρίως με σοκολάτα. Στις κοινωνίες μας τα τελευταία χρόνια εμφανίστηκε και ένα μοντέρνο εθιστικό κουσούρι. Εθισμός στα ψώνια. Ο όρος shopaholic μπήκε στις ζωές μας πριν μερικά χρόνια και είναι πέρα για πέρα αληθινός. Δεν είναι λίγες οι φορές που αγοράσαμε κάτι που δεν χρειαζόμασταν απλά και μόνο για να νιώσουμε καλά εκείνη τη στιγμή. Αυτό συμβαίνει με μεγάλη συχνότητα, κυρίως όταν αυτό που πραγματικά χρειαζόμαστε είναι η ντοπαμίνη. Αυτή η χημική ουσία που μας προκαλεί ευχάριστα συναισθήματα. Μπορεί επίσης να σημαίνει πως αντιμετωπίζουμε προβλήματα με το άγχος, αλλά και με τον έλεγχο των παρορμήσεών μας. Ένας άλλος πραγματικά άγριος εθισμός είναι ο εθισμός στο τζόγο. Εκατομμύρια άτομα στον κόσμο έχουν αυτό το πρόβλημα. Είτε έχετε εθιστεί στο καζίνο, είτε στο ξιστό, είτε παίζοντας πόκερ online, ο τζόγος και το αίσθημα αγωνίας και περιπέτειας που προκαλεί προσφέρει στον εγκέφαλο μια γερή δόση ντοπαμίνης που σας κάνει να αισθάνεστε ευτυχισμένοι και όπως πάντα για λίγο. Είναι γνωστό πως αυτός ο εθισμός μπορεί να καταστρέψει το άτομο, την οικογένειά του, όχι μόνο οικονομικά, αλλά και κοινωνικά. Πολλοί από εσάς θα έχουν δει όλες αυτές τις νεαρές κοπέλες που εμφανίζονται στο διαδίκτυο με όλα αυτά τα περίεργα και παραμορφωμένα χαρακτηριστικά στο πρόσωπο αλλά και στο σώμα, λες και κατάγονται από άλλον πλανήτη. Ακόμη είναι και εκείνες οι κυρίες με τα φουσκωμένα πρόσωπα που μέχρι και τα 85 τους έτη είναι σχεδόν αριτίδιαστες. Καλώς ήλθατε στον εθισμό στην πλαστική χειρουργική. Ναι, όσο απίστευτο και αν ακούγεται, υπάρχουν άνθρωποι που είναι εθισμένοι στον ιστέρι του πλαστικού χειρουργού. Αυτό συμβαίνει γιατί αυτά τα άτομα πάσχουν από μια διαταραχή δυσμορφίας του σώματος. Με λίγα λόγια, βλέπουν ασχήμια στο πρόσωπο και στο σώμα τους που δεν υπάρχουν ή μέσα από έναν υποσυνείδητο φόβο για το θάνατο παρουσιάζουν άρνηση για τη φυσική γύρανση. Αυτή η διαταραχή προκαλείται εξαιτίας κάποιων χημικών στον εγκέφαλο που μερικά από αυτά ευθύνονται γενικότερα για τους εθισμούς. Παραμένοντας στο φυσικό σώμα, θα αναφερθούμε στον εθισμό, στο μαύρισμα. Η υπεριώδης ακτινοβολία του ήλιου προκαλεί την έκρηση ενδορφινών στο σώμα, εκείνων των χημικών ουσιών που μας κάνουν να αισθανόμαστε όμορφα. Τόσο όμορφα μάλιστα που ρισκάρουμε να καούμε από τον ήλιο χωρίς να μιλήσουμε για τον κίνδυνο καρκίνο του δέρματος. Μία εξήγηση για αυτόν τον εθισμό είναι ξανά η διαταραχή της δυσμορφίας σώματος. Νους υγιής, εν σώματι υγιή. Είναι όμως έτσι. Εθισμός στη γυμναστική.
Η γυμναστική στις περισσότερες περιπτώσεις λειτουργεί ευεργετικά στην καταπολέμηση άλλων εθισμών, αλλά και πολλών ασθενειών, αρκεί να μην εθιστούμε σε αυτή. Πολλοί άνθρωποι εθίζονται στην αίσθηση που τους προκαλεί η άσκηση και κινδυνεύουν έως και να τραυματιστούν. Ακριβώς επειδή η άσκηση ανεβάζει στον εγκέφαλο τις θετικές ορμόνες, όπως είναι η σερωτονίνη και η ντοπαμίνη, και προκαλεί ένα αίσθημα ευεξίας, είναι πολύ εύκολο κάποιος να εθιστεί στη γυμναστική χωρίς διόλου να αντιλαμβάνεται πως η αγάπη του για το γυμναστήριο υπερβαίνει τα όρια της υγείας του σώματος και στην πραγματικότητα κρύβει μια χρόνια κατάθλιψη, προβλήματα διαχείρισης θυμού ή την προσπάθεια αποφυγής εξερεύνησης λύσεων στα θέματά του. Εθισμός στα χάπια. Πολλές φορές κάποιοι άνθρωποι χρειάζεται να συνταγογραφηθούν για λόγους υπερβολικού άγχους ή χρόνιας θλίψης. Εάν δεν υπάρχει ουσιαστική αντιμετώπιση του προβλήματος και αν το άτομο δεν στραφεί μέσα του, δεν κοιτάξει με θάρρος βαθιά όλα αυτά που του δημιούργησαν τα προβλήματα και την δυσαρέσκεια στη ζωή του, τότε είναι βέβαιο πως την επόμενη φορά που θα αντιμετωπίσει πάλι μια δυσκολία θα διαλέξει τον εύκολο δρόμο, τα χάπια, και ασφαλώς θα δημιουργήσει εθισμό σε αυτά. Οι πιο επικίνδυνοι εθισμοί, ξέρετε, είναι εκείνοι που είναι αποδεκτοί από το κοινωνικό σύνολο. Εθισμός στα κοινωνικά δίκτυα. Μήπως περνάτε τον περισσότερο χρόνο σας στο Facebook, στο Twitter, στο Instagram, στο TikTok κτλ. Ναι. Τα κοινωνικά δίκτυα δεν είναι απλά μία συνήθεια. Υπολογίζεται πως ένα 10% των χρηστών είναι εθισμένοι. Λέγεται πως ο φρενήρης ρυθμός με τον οποίο ανανεώνονται οι πληροφορίες που λαμβάνουμε επηρεάζει τον εγκέφαλο σχεδόν όπως η κοκαίνη. Επιπλέον, το να μοιραζόμαστε λεπτομέρειες για τον εαυτό μας δημοσίως μας γεμίζει με ευχάριστα συναισθήματα, τα οποία σύντομα αρχίζουμε να τα κυνηγάμε. Προσέξτε πολύ. Χρειάζεται μεγάλη ωριμότητα για να διαχειριστεί κανείς την καταιγιστική πληροφορία, αλλά και την ανάγκη για τη δημόσια έκθεσή του. Ο επόμενος εθισμός μπορεί να σας κάνει να γελάσετε, αλλά δεν είναι καθόλου αστείος και πρόκειται για τον εθισμό στο σεξ. Όχι, δεν είναι τόσο απολαυστικό όσο ακούγεται. Όταν η σεξουαλική επιθυμία φτάνει σε σημείο να θέλουμε να κάνουμε σεξ συνεχώς, εδώ ξεκινά η διαταραχή και δεν φαντάζεστε τι είναι διατεθειμένος να κάνει κάποιος με μια τέτοιου είδους διαταραχή και σε τι κίνδυνο μπορεί να βάλει τον εαυτό του ή ακόμη και άλλους ανθρώπους. Και τώρα περνάμε στους πιο σκληρούς και καταστροφικούς εθισμούς. Εθισμός στις ουσίες για ψυχαγωγική ή εφορική χρήση ή όπως απλά συνηθίζουμε να λέμε στα ναρκωτικά. Αυτή είναι η χρήση ψυχοδραστικών ουσιών με σκοπό να προκαλέσει μία αλλοιωμένη συνειδητική κατάσταση για ευχαρίστηση και να αλλάζει την αντίληψη, τις ευαισθησίες και τα συναισθήματα του χρήστη. Όταν ένα ψυχοδραστικό φάρμακο εισέρχεται στο σώμα του χρήστη, προκαλεί μία διεγερτική επίδραση. Γενικά, τα ψυχαγωγικά ναρκωτικά χωρίζονται σε 3 κατηγορίες. Τα κατασταλτικά, που προκαλούν μια αίσθηση χαλάρωσης και ηρεμίας, τα διεγερτικά, που διεγείρουν την αίσθηση ενέργειας και γοργότητας, και τα παραισθησιογόνα,
που προκαλούν αντιληπτικές παραμορφώσεις όπως είναι οι παραισθήσεις. Σε αυτό το κομμάτι δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πούμε και πολλά. Όλοι αντιλαμβανόμαστε τη δραματική θέση και τον απόλυτο ξεπεσμό πριν έρθει το τέλος ενός ανθρώπου που έχει εμπλακεί για χρόνια σε αυτόν τον εφιάλτη, σε αυτή την κόλαση. Κυριολεκτικά, σε τέτοιες περιπτώσεις, επειδή η ψυχοπνευματική στρέβλωση είναι μεγάλη, η προσευχή ώστε να γίνει ένα θαύμα και αυτό το άτομο να ζητήσει βοήθεια, νομίζω ότι είναι για αρχή ίσως το πιο κατάλληλο μέσο. Πώς ξεκινά όμως ένας εθισμός? Οτιδήποτε μπορεί να αλλάξει τη διάθεσή μας στο καλύτερο, μπορεί να γίνει εθιστικό. Συνήθως ξεκινάμε για να νιώσουμε καλύτερα, αλλά είναι πολύ εύκολο να γίνει ανάγκη. Δεν έχει σημασία να ασχοληθούμε με ποιος εθισμός είναι πιο επικίνδυνος και πιο καταστροφικός. Σημασία έχει να αντιληφθούμε ότι αυτή τη στιγμή, από τη στιγμή που κάποιος είναι εθισμένος, δεν μπορεί να είναι ο εαυτός του. Ενώ με βεβαιότητα είναι υποχείριο του εθισμού του και του ψυχικού και πνευματικού του προβλήματος. Ο εθισμός αλλάζει τον εγκέφαλο. Πρώτα, υπονομεύοντας τον τρόπο με τον οποίο καταγράφει την ευχαρίστηση και στη συνέχεια αλλοιώνοντας άλλες φυσιολογικές ορμές όπως είναι η μάθηση, η χαρά, η δημιουργικότητα και τα κίνητρα για ζωή. Αν και η διακοπή του εθισμού είναι δύσκολη, μπορεί να γίνει. Προσωπικά έχω εργαστεί με κάποιους εθισμούς με μεγάλη επιτυχία, όπως για παράδειγμα η διακοπή του καπνίσματος, η υπερφαγία ή ακόμη και η σχέση με κάποιες ουσίες. Όλοι όμως οι άνθρωποι αυτοί που τα κατάφεραν να συναντηθούν με τον πραγματικό τους εαυτό και να παραμείνουν μαζί του, είχαν πάρει την απόφαση ότι ήθελαν να βλέπουν τη ζωή τους καθαρά και όχι πίσω από εκείνο το ευχάριστο μεν αλλά ψεύτικο πέπλο της πλάνης που δημιουργεί ένας εθισμός για λίγο. Ο πιο ασφαλής μάλιστα τρόπος για να βοηθήσετε στην καταστροφή του ένα φιλικό πρόσωπο ή ένα μέλος της οικογένειάς σας που είναι εθισμένο σε σοβαρούς και αληθινά καταστροφικούς εθισμούς είναι να του δίνετε άλοθη και να τον βοηθάτε να συνεχίζει τον εθισμό του. Οι άνθρωποι που έχουν υποκύψει στους εθισμούς τους είναι γνωστό πως έχουν αναπτύξει τεράστιες χειριστικές ικανότητες. Είναι ειδικοί στο να πλανεύουν και να δημιουργούν ενοχές στους κοντινούς τους ανθρώπους μέσα από τα συνεχόμενα ψέματα, ιστορίες, σενάρια και υποσχέσεις που δεν θα πραγματοποιήσουν ποτέ. Θα αφήσουμε αυτό το εξαιρετικά θέμα εδώ. Θέλω να ευχηθώ σε όλους τους ανθρώπους που πάσχουν από κάποιο σοβαρό εθισμό να βρουν τη δύναμη να αγαπήσουν πραγματικά τον εαυτό τους και με γενναίες πράξεις να ζήσουν μια όμορφη και ελεύθερη ζωή και όχι υπόδουλοι των τραυμάτων τους και των αρνητικών συνηθιών τους. Φίλες και φίλοι, αν θέλετε να πείτε κάτι για να διαφωτίσετε ίσως λίγο περισσότερο για αυτό το πραγματικά πολύ δύσκολο θέμα, μην διστάσετε να αφήσετε τη γνώση και την άποψή σας κάτω στα σχόλια. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και να προσέχετε τον εαυτό σας γιατί είναι ό,τι πολυτιμότερο έχετε. Και για να μην ξεχνιόμαστε, like, εγγραφή, καμπανάκι και κοινοποίηση για να ταξιδέψουμε όσο πιο μακριά γίνεται.